Την πρώτη φορά που θα χρησιμοποιήσετε τα Windows 7, θα προσέξετε αρκετές αλλαγές και βελτιώσεις στην επιφάνεια εργασίας των Windows. Γεια σας, ονομάζομαι Andy Sweet. Είμαι κειμενογράφος στην ομάδα των Windows και στα επόμενα 5 λεπτά θα σας δείξω κάποιες από τις σημαντικότερες αλλαγές, όπως τη βελτιωμένη γραμμή εργασιών, τις λίστες συντομεύσεων, ένα νέο τρόπο για να βρίσκετε τα αρχεία που χρησιμοποιείτε πιο συχνά και πώς να τακτοποιείτε τα ανοιχτά παράθυρα στην επιφάνεια εργασίας σας. Ας αρχίσουμε με τη γραμμή εργασιών. Θα δείτε ότι τα κουμπιά στη γραμμή εργασιών είναι τώρα μεγαλύτερα και δεν περιέχουν κείμενο για πιο λιτή εμφάνιση. Στα Windows 7 μπορείτε να καρφιτσώνετε προγράμματα σε ολόκληρη τη γραμμή εργασιών. Απλώς κάντε δεξιό κλικ σε ένα πρόγραμμα στο μενού Έναρξη και επιλέξτε «Καρφίτσωμα στη γραμμή εργασιών» ή σύρετε το εικονίδιο του προγράμματος απευθείας εκεί. Έπειτα, κάντε κλικ στο καρφιτσωμένο κουμπί για να ανοίξετε το πρόγραμμα. Τώρα, μπορείτε επίσης να μετακινείτε τα κουμπιά της γραμμής εργασιών, ώστε να εμφανίζονται με τη σειρά που θέλετε, κάτι που είχαν ζητήσει πολλοί χρήστες. Για να βρείτε αρχεία, ίσως αναζητήσετε τις παλιές επιλογές «Πρόσφατα έγγραφα» ή «Πρόσφατα στοιχεία» στο μενού Έναρξη. Τώρα υπάρχει κάτι καλύτερο, οι λίστες συντομεύσεων. Πρόκειται για σύντομα μενού, τα οποία σας βοηθούν να βρίσκετε γρήγορα τα αρχεία που χρησιμοποιείτε πιο συχνά. Όπως θα θυμάστε, στα πρόσφατα έγγραφα των Windows XP, όλοι οι τύποι αρχείων εμφανίζονται μαζί. Με τις λίστες συντομεύσεων, τα πρόσφατα αρχεία σας εμφανίζονται οργανωμένα ανά πρόγραμμα. Κάντε δεξιό κλικ στο κουμπί του προγράμματος στη γραμμή εργασιών και επιλέξτε το αρχείο που θέλετε να ανοίξετε. Μπορείτε επίσης να ανοίξετε άλλο ένα παράθυρο του προγράμματος, όπως για παράδειγμα ένα δεύτερο αρχείο WordPad, κάντε απλώς κλικ στο όνομα του προγράμματος. Όταν τελειώσετε με το πρόγραμμα, επιλέξτε κλείσιμο όλων των παραθύρων. Θα βρείτε λίστες συντομεύσεων επίσης στο μενού Έναρξη για τα καρφιτσωμένα προγράμματα, εδώ πάνω, και για τα προγράμματα που χρησιμοποιήσατε πρόσφατα. Οι λίστες συντομεύσεων δεν χρησιμοποιούνται αποκλειστικά για αρχεία. Μπορείτε επίσης να ανοίξετε φακέλους από το κουμπί της εξερεύνησης των Windows ή ακόμα να μεταβείτε σε τοποθεσίες web με το κουμπί του προγράμματος περιήγησης. Όμως, το καλύτερο απ' όλα είναι ότι μπορείτε να καρφιτσώνετε τα αγαπημένα σας στοιχεία εκεί. Για να καρφιτσώσω τη λίστα εκκρεμών εργασιών που ενημερώνω κάθε μέρα, ανοίγω τη λίστα συντομεύσεων του προγράμματος, μετακινώ το δείκτη στο αρχείο στη λίστα Πρόσφατα και κάνω κλικ στην καρφίτσα. Το αρχείο καρφιτσώνεται στην κορυφή και μπορώ να το βρίσκω εύκολα. Μπορείτε να αλλάξετε τη σειρά των καρφιτσωμένων στοιχείων και να ξεκαρφιτσώσετε εύκολα ένα στοιχείο, απλώς κάντε κλικ στην καρφίτσα. Μη φοβάστε, δεν το διαγράψατε, απλώς το καταργήσατε από τη λίστα. Κάντε δεξιό κλικ σε ένα πρόσφατο στοιχείο για να το καταργήσετε επίσης από τη λίστα. Όπως είδατε, οι λίστες συντομεύσεων είναι ένας εύκολος τρόπος για να ανοίγετε αρχεία. Μια άλλη βελτίωση είναι ότι μπορείτε να βλέπετε προεπισκοπήσεις των ανοιχτών αρχείων. Έτσι, μπορείτε να βρίσκετε πιο εύκολα τα αρχεία που ψάχνετε, ειδικά όταν έχετε πολλά αρχεία ανοιχτά ταυτόχρονα. Κοιτάξτε εδώ. Δεν θυμάμαι καν όλα τα αρχεία που έχω ανοίξει. Αν όμως τοποθετήσω το δείκτη στη γραμμή εργασιών, βλέπω προεπισκοπήσεις όλων των αρχείων που έχω ανοίξει για κάθε πρόγραμμα. Για να δείτε καλύτερα, τοποθετήστε το δείκτη σε μια προεπισκόπηση και θα εμφανιστεί το αρχείο, ακόμα και αν είναι κρυμμένο πίσω από άλλα παράθυρα. Κάνοντας κλικ στην προεπισκόπηση, το παράθυρο θα έρθει μπροστά. Αν θέλετε να ρίξετε μια ματιά στην επιφάνεια εργασίας, μπορείτε ακόμα να χρησιμοποιήσετε το κουμπί «Εμφάνιση επιφάνειας εργασίας», μόνο που τώρα βρίσκεται εδώ στη γωνία, για να μπορείτε να το βρίσκετε πιο εύκολα και να μην το ψάχνετε δίπλα στο κουμπί Έναρξη, απλώς τοποθετήστε το δείκτη στη γωνία. Όπως θα παρατηρήσατε επίσης, δεν χρειάζεται πια να κάνετε κλικ. Αν απομακρύνετε το ποντίκι, τα αρχεία θα εμφανιστούν ξανά. Αν θέλετε, μπορείτε να κάνετε κλικ στο κουμπί, όπως τα Windows XP, για να ελαχιστοποιήσετε τα ανοιχτά αρχεία. Αυτά τα εικονίδια εδώ στην επιφάνεια εργασίας είναι μικροεφαρμογές. Είναι ένας ωραίος τρόπος για να μαθαίνετε πληροφορίες όπως τον καιρό ή τις ειδήσεις. Οι χρήστες των Windows Vista θα προσέξουν ότι δεν υπάρχει πια πλευρική εργαλειοθήκη. Τώρα μπορείτε να τοποθετείτε μικροεφαρμογές όπου θέλετε. Ωστόσο, δεν είναι ενεργοποιημένες από προεπιλογή. Κάντε δεξιό κλικ στην επιφάνεια εργασίας, επιλέξτε μικροεφαρμογές και σύρετε τις όπου θέλετε. Κάντε κλικ εδώ για να βρείτε περισσότερες δωρεάν μικροεφαρμογές στην τοποθεσία web των Windows. Η γραμμή εργασιών και οι λίστες συντομεύσεων ανήκουν στις πιο εμφανείς αλλαγές, αλλά θέλω να σας δείξω και κάποιες βελτιώσεις που δεν φαίνονται αμέσως. Είναι αρκετά διασκεδαστικές και, όπως θα δείτε, σας βοηθούν να τακτοποιείτε τα ανοιχτά παράθυρα και τους φακέλους στην επιφάνεια εργασίας σας. Όταν μεταφέρετε ανοιχτά παράθυρα στην άκρη της επιφάνειας εργασίας, θα δείτε κάτι που θα σας εκπλήξει στην αρχή. Το μέγεθος του παραθύρου προσαρμόζεται αυτόματα και προσκολάται στην άκρη της οθόνης. Δοκιμάστε να σύρετε ένα παράθυρο σε μια άκρη. Μόλις ο δείκτης αγγίξει την άκρη της επιφάνειας εργασίας, το μέγεθος του παραθύρου προσαρμόζεται και γεμίζει τη μισή οθόνη. Σύρετε το ξανά και επανέρχεται στο προηγούμενο μέγεθος. Έτσι, μπορείτε εύκολα να συγκρίνετε δύο αρχεία ή να μετακινείτε αρχεία μεταξύ δύο φακέλων.
Μπορείτε να προσαρμόσετε με αυτόν τον τρόπο μεγάλα έγγραφα ή μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου για πιο εύκολη ανάγνωση, απλώς σύρετε την άκρη του παραθύρου προς τα επάνω ή προς τα κάτω. Επίσης, μπορείτε να μεγιστοποιήσετε πλήρως ένα παράθυρο, σέρνοντάς το στην κορυφή της επιφάνειας εργασίας. Αν έχετε πολλά ανοιχτά παράθυρα στην επιφάνεια εργασίας, δοκιμάστε αυτό το κόλπο για να εστιάσετε σε ένα από αυτά. Κάντε κλικ στην κορυφή του παραθύρου και ανακοινήστε το, σέρνοντάς το γρήγορα δεξιά και αριστερά. Όλα τα άλλα παράθυρα θα ελαχιστοποιηθούν. Ανακοινήστε το ξανά και τα παράθυρα θα εμφανιστούν και πάλι. Για να μάθετε περισσότερα, ανατρέξτε στον οδηγό αυτού του βίντεο. Περιέχει πρόσθετες πληροφορίες, όπως οδηγίες βήμα προς βήμα, για να εξερευνήσετε τα Windows 7.